Μετά την εξαιρετική εναρκτήρια ομιλία και τα μηνύματα για όλους και για την πολιτεία και για τις ένοπλες δυνάμεις, συνεχίζουμε το πρόγραμμα με μια μικρή καθυστέρηση, το οποίο έχει εξαιρετικές ομιλίες. Καλούμε μένω στο Προεδρείο, τον κύριο Σταυριανόπουλο, να ανέβει, να συνεχίσουμε με τις επόμενες ομιλίες. Ευχαριστώ. Πάμε λοιπόν στην πρώτη συνεδρία μας, με τις ομιλίες, να μας φωτίσει σε μερικά θέματα. Το πρώτο μας θέμα είναι οι λοιμώξεις σε ασθενείς με αυτοάνωσα νοσήματα. Οι λοιμώξεις στα αυτοάνωσα νοσήματα είναι ένα πεδίο που όλοι μας ως επαγγελματίες υγείας καλούμαστε να διαχειριστούμε όλο και συχνότερα. Καθώς τα αυτοάνωσα νοσήματα και ιδιαίτερα οι νοσολογικές θεραπείες που χρησιμοποιούμε έχουν μεταβάλει πάρα πολύ και σημαντικά τη φύση και συχνότητα των λοιμώξεων σε αυτή την ομάδα των ασθενών. Υπάρχουν ερωτήματα και αμφιβολίες σχετικά με τον πραγματικό κίνδυνο, την αναγκαιότητα της προφύλαξης, ακόμα και αν ορισμένες θεραπείες πρέπει να τροποποιούνται προληπτικά με κάθε μικρή υποψία λοίμωξης. Η σημερινή παρουσίαση πιστεύω να μας απαλλάξει από τους φόβους αυτούς και να μας καθορίσει τις απειλές και πώς μπορούμε να προβλέψουμε και να προλάβουμε. Οδηγός σε αυτή την προσπάθεια, ο καθηγητής Παθολογίας Δερματολογίας, ο κύριος Βασιλόπουλος Δημήτριος, τον οποίο και καλώ να μας και φωτίσει και να μας απαλύνει τους φόβους. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Πολλές ευχαριστίες στον συνάδελφο τον κύριο Κατσιφή για την πολύ όμορφη αυτή ημερίδα. Νομίζω ο κύριος Κατσιφής συνεχίζει μια πάρα πολύ καλή παράδοση της ρευματολογίας στον χώρο των ενόπλων δυνάμεων και έχω πει και προσωπικά ο λόγος που έκανα ρευματολογία ήταν γιατί όταν ήμουν στα 401, βλέπω και τον κύριο Ηλιόπουλο με τον κύριο Καρά, αποφάσισα να κάνω ρευματολογία έχοντας σαν δάσκαλό μου τον κύριο Καρά. Και πραγματικά νομίζω το επίπεδο της ρευματολογίας στην Ελλάδα, στις ένοπλες δυνάμεις, είναι πάρα πολύ υψηλό και εύχομαι, κυρία Κατσιφή, να συνεχίσει έτσι. Και νομίζω και δηλώσεις σαν και αυτή, είμαι σίγουρος, σαν και αυτή θα βοηθήσουν σε αυτό. Δεν είμαι λοιμοξιολόγος, να δηλώσω εξ αρχής, ευτυχώς έφυγε ο κύριος Σύψας. Θα προσπαθήσω να πω μερικά πράγματα, κυρίως από την εμπειρία μας σαν ρευματολόγος περισσότερο, και κάποιους μύθους και αλήθειες. Η πρώτη λέει ότι σε ασθενείς που εμφανίζουν σοβαρές λοιμώξεις και έχουν αυτοάνωσο νόσημα, συνήθως αυτό οφείλεται σε σπάνιους ιούς ή σπάνια βακτήρια. Αυτό είναι ένας μύθος. Οι πιο συχνές λοιμώξεις είναι οι λοιμώξεις που βλέπετε όλοι καθημερινά. Είναι κατά βάση βακτηριακές λοιμώξεις και εδώ σας δείχνω δεδομένα από δύο μεγάλες δικές μας σειρές που έγιναν και με τη συνεργασία του κυρίου Κατσιφή, είναι της ρευματολογικής εταιρείας, που δείξαμε ότι οι πιο συχνές λοιμώξεις ασθενείς με ρευματοειδή αρθρίτιδα, με άρκα αγκίδες, τι είναι λοιμώξεις αναπνευστικού, λοιμώξεις ουροποιητικού, λοιμώξεις του γαστρεντερικού, λοιμώξεις δέρματος. Άρα δεν υπάρχει κάτι μυστικό εδώ, δεν υπάρχουν τίποτα σπάνια φαινόμενα που θα δούμε. Θα δούμε τις κλασικές πνευμονίες που βλέπουμε καθημερινά. Ένα δεύτερο σημείο είναι, και αυτό το βλέπουμε συνήθως όταν οι ασθενείς μας μπαίνουν στις παθολογικές κλινικές, ότι για όλα αυτά η θεραπεία. Παίρνει ο ασθενής λίγο μεθοτρεξάτη, έκανε πνευμονία, τι φταίει? Η ανοσοκαταστολή της μεθοτρεξάτης. Αυτό νομίζω είναι εν μέρει ένας μύθος, γιατί φυσικά η τερματική θεραπεία παίζει ρόλο στον κίνδυνο των λοιμώξεων, αλλά αν το σκεφτεί κανείς, και αυτό δεν ισχύει μόνο φυσικά για τα αυτοάνωσα ρευματικά νοσήματα, ισχύει για οποιοδήποτε ασθενή με παθολογικά προβλήματα, οι παράγοντες που παίζουν ρόλο είναι πολλοί. Ποιοι είναι αυτοί? Είναι φυσικά ο ασθενής, κύριος παράγοντας κινδύνου ηλικία, το νόσημα, θα πω δύο λόγια, οι συνοσυρότητες πάντα, κάτι που είναι σημαντικό για μας και το έχουμε δει, το ιστορικό προηγούμενο σοβαρών λοιμώξεων και φυσικά έχει ρόλο και η θεραπεία. Η ηλικία είναι από τους πιο σημαντικούς παράγοντες κινδύνου. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, όταν μια μεγάλη μελέτη που συνέκρινε αντι-TNF με τζακ αναστολής, δεν έχει σημασία να μπω σε λεπτομέρειες. Τι έδειξε? Οι ασθενείς που είναι πάνω από 65, ανεξάρτητα τι είδους θεραπεία παίρνουν, έχουν σχεδόν διπλάσιο κίνδυνο. Τι σημαίνει αυτό? Όταν έχω έναν ασθενή 70 χρονών που παίρνει μια αντιρευματική θεραπεία σε σύγκριση με έναν ασθενή 30 ή 40 χρονών, είναι λογικό ότι αυτός ο ασθενής θα έχει μεγαλύτερο κίνδυνο. Και αυτό, ξαναλέω, δεν ισχύει μόνο φυσικά για τα αυτοάνωσα ρευματικά νοσήματα, ισχύει για όλους, ισχύει και για το γενικό πληθυσμό. Άρα αυτή είναι η ευάλωτη ομάδα ασθενών, που βέβαια θα πούμε πιο κάτω, δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να πάρει θεραπεία. Ένα δεύτερο σημείο, δεν είναι όλα τα νοσήματα τα ίδια. Και αυτό είναι ανεξάρτητα και από το είδος της θεραπείας. Δείχνω εδώ κάποια δεδομένα, δεν έχει σημασία να θυμάται κανείς τα νούμερα.
είναι πόσες σοβαρές λοιμώξεις έχουμε ανά 100 ασθενείς έτη. Αν παρακολουθήσουμε 100 ασθενείς για ένα χρόνο, είναι περίπου τις 100 βγαίνει αυτό. Βλέπετε ότι ο κίνδυνος στη ρευματοειδή είναι πολύ χαμηλός. Αν πάρετε όμως μια ομάδα ασθενών με λύκο, που συνήθως παίρνουν φυσικά και πιο επιθετικές θεραπείες, βλέπετε ότι ο κίνδυνος είναι σχεδόν 10 φορές πάνω. Η άνκα, αγγιήτες, η γιγαντοκυταρική αρτηρίτιδα κάπου ενδιάμεσα. Άρα έχει πολύ μεγάλη σημασία και το νόσημα. Περισσότερο θα φοβηθώ έναν ασθενή 70 χρονών με άνκα αγγιήτιδα από ότι έναν ασθενή 70 χρονών με ρευματοειδή αρθρίτιδα ή με αγκυλοποιητική ή με ψόριασική. Γιατί γίνεται αυτό δεν το έχουμε καταλάβει. Πιθανώς σε κάποιες περιπτώσεις να έχει να κάνει με το όργανα στόχους και εν μέρει φυσικά έχει να κάνει και με το είδος της θεραπευτικής αγωγής. Ένα άλλο σημείο πολύ σημαντικό για όλους μας. Ο κίνδυνος να κάνει κάποιος λίμωξη έχει να κάνει με το πόσο ενεργό είναι το νόσημα. Τι σημαίνει αυτό? Όσο πιο καλά ελέγχουμε το νόσημα, τόσο λιγότερος ο κίνδυνος των λοιμώξεων. Όχι το αντίθετο, όχι δίνω λίγο θεραπεία για να μην κάνω λίμωξη. Αν δώσω λίγο θεραπεία, έχω ενεργό νόσημα, μεγαλύτερο κίνδυνο. Φάνηκε αυτό από μια μεγάλη μελέτη για τη ρευματοειδή και ο κίνδυνος, εδώ είναι ένας δείκτης ενεργότητας που χρησιμοποιούμε, δεν έχει σημασία. Βλέπετε ότι όσο αυξάνει αυτός ο δείκτης, που σημαίνει μεγαλύτερη ενεργότητα, τόσο μεγαλύτερος ο κίνδυνος και για σοβαρές και για μη σοβαρές λοιμώξεις, για απλές ιώσεις, για παράδειγμα του ανωτέρου αναπνευστικού. Άρα η ενεργότητα της νόσου είναι κάτι πολύ σημαντικό. Οι συνοσιρότητες ήταν, είναι και θα είναι πάντα ένας σημαντικός παράγοντας, ξαναλέω, ανεξάρτητα από το νόσημα. Εδώ σε μια μεγάλη σειρά, περίπου 1.600 ασθενών με ρευματοειδή αρθρίτιδα στην Ελλάδα, είδαμε ότι ο διαβήτης και χρόνια νοσήματα του πνεύμου ήταν πολύ σημαντικοί παράγοντες κινδύνου για σοβαρές λοιμώξεις. Το ίδιο ισχύει για τη χρονιά νεφρική νόσο. Εδώ βέβαια δεν μπορεί να κάνει κανείς πολλά πράγματα, απλώς πρέπει να το ξέρει, να το έχει καταγράψει, να βάλει κάπου τον ασθενή σε αυτό το, κατά κάποιο τρόπο, σε αυτή την ομάδα κινδύνου. Βέβαια, το να έχει κανείς υποέλεγχο το ζαχαρό διαβήτη εννοείται, τη χρονιά νεφρική νόσο εννοείται. Αυτό που είπα πριν είναι, έχω περάσει μια σοβαρή λίμωξη, έχω κάνει μια πνευμονία, παίρνω μια θεραπεία, έχω μια ρευματοειδή, είναι μεγαλύτερος ο κίνδυνος να ξανακάνω. Αυτό είναι σίγουρα σωστό. Το είδαμε και στη δικιά μας μελέτη, στη ρευματοειδή αυξήθηκε ο κίνδυνος περίπου 4 φορές. Έχει φανεί και μια μεγάλη σειρά στην Αμερική. Πρώτη λίμωξη παίρνει έναν anti-TNF παράγοντα, κάποιος είναι 10%. Αν συνεχίσει αλλάξει τη θεραπεία, ακόμη και αν αλλάξει παράγοντα, βλέπετε ότι ο κίνδυνος πια τριπλασιάζεται. Προσέξτε όμως, αν πει κάποιος φοβάμαι, ο ασθενής μου έκανε πνευμονία, δεν θα του ξαναδώσω τίποτα, ο κίνδυνος είναι ακόμη περισσότερο, αυξάνει περίπου 4 φορές. Άρα τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει δεν σταματάω θεραπεία, σημαίνει ελέγχω το νόσημα, πιθανώς χρησιμοποιώ κάποια φάρμακα που σε εισαγωγικά είναι λίγο πιο ασφαλή και είμαι πιο κοντά στον ασθενή. Γιατί πολλές φορές το έχουμε δει αυτό το λάθος. Οι ασθενείς παίρνουν, έχουν ένα επιθετικό νόσημα ρευματικό, αυτοάνωσο. Ο συνάδελφος γιατρός φοβάται, δεν βάζει μια καλή θεραπεία και ο ασθενής θα ξαναέρθει με λίμωξη. Άρα, σίγουρα, όταν βλέπουμε έναν ασθενή, παίρνουμε ένα καλό ιστορικό αν είχε περάσει μια λίμωξη. Τώρα, πάμε λίγο στις αντιρευματικές θεραπείες. Εδώ τώρα υπάρχει λίγο μια σύγχυση στους όρους και θα έλεγα το COVID μας βοήθησε λίγο, τώρα έχει φύγει ο κύριος Σύπρας, θα μπορούσε να μας κάνει ένα σχόλιο. Θυμάστε τότε ότι προσπαθούσαμε να κατηγοροποιήσουμε τις ομάδες κινδύνου και υπήρχε μια μεγάλη συζήτηση ποια ομάδα είναι υψηλού κινδύνου, ποια είναι μεσαίου, ποια χαμηλού κινδύνου και ασχολόμαστε με τα φάρμακα. Ουσιαστικά, αν το δει κανείς, έχουμε 3 μεγάλες ομάδες φαρμάκων που χρησιμοποιούμε. Κορτιζόνη, τα γλυκοκορτικοειδή, τα λεγόμενα νοσοκατασταλτικά, που για μας πλέον είναι 3, κυκλοφοσφαμίδι, αζαθιοπρίνη, μικοφελονικό, και έχουμε και τα λεγόμενα νοσοτροποποιητικά. Δεν τα βάζουμε στην κατηγορία των νοσοκατασταλτικών πλέον. Αυτά είναι τα κλασικά νοσοτροποποιητικά, κυρίως η μεθοτρεξάτη, αυτό είναι το φάρμακο που χρησιμοποιούμε. Η υδροξοχλωροκίνη για μας είναι ένα φάρμακο πολύ χαμηλού κινδύνου. Έχουμε τα βιολογικά, εδώ βέβαια βλέπετε ότι η λίστα έχει μεγαλώσει και μεγαλώνει καθημερινά και είμαστε ευτυχείς γι' αυτό σαν ειδικότητα. Και έχουμε και μια καινούργια ομάδα που είναι χάπια, είναι από το στόμα, κυρίως είναι η λεγόμενη αναστολής Jack που χρησιμοποιούμε πια για μια σειρά από αυτοάνωσες παθήσεις. Αν λοιπόν θέλει κανείς να τα δει σχηματικά, αυτή είναι από μια ωραία μελέτη που έγινε επί COVID και νομίζω μας βοηθάει, τουλάχιστον με βοηθάει εμένα, κάπου να τα ομαδοποιήσω. Τώρα, αυξάνουν όλα αυτά τα φάρμακα με τον ίδιο τρόπο τον κίνδυνο? Φυσικά όχι, αυτό νομίζω δεν χρειάζεται πολλή σκέψη.
Ας αρχίσω με κάτι που χρησιμοποιούμε πάρα πολλοί ρευματολόγοι χρόνια τώρα, κυρίως για τις αρθρίτιδες, αλλά και για τα νοσήματα του συνδετικού ιστού, που είναι η μεθοτρεξάτη. Δείχνω μια μελέτη δεξιά που έγινε στις ΗΠΑ για άλλο λόγο. Πήραν υγιείς ανθρώπους γύρω στα 60 με στεφανιαία νόσο και δώσαν σε όλους μεθοτρεξάτη. Σκοπός τότε ήταν να δουν αν μειώνει τον κίνδυνο για καρδιαγγειακά. Αν δείτε το ποσοστό των σοβαρών λοιμόξεων σε αυτούς που δεν πήραν μεθοτρεξάτη στις ασκήσεις, με αυτούς που πήραν ήταν ο ίδιος, 1,1%. Τι σημαίνει αυτό? Πολύ απλά, ότι ο κίνδυνος με τη μεθοτρεξάτη είναι ελάχιστος. Μιλάω πάντα για τις σοβαρές λοιμώξεις. Ίσως υπήρξε μια μικρή αύξηση για τις ιογενείς λοιμώξεις των εταίρων αναπνευστικού. Αυτό που κυρίως μας ενδιαφέρει και ενδιαφέρει και εσάς, και εδώ οι ρευματολόγοι, παρότι έχουν μια κακή φήμη, τα τελευταία χρόνια κάνουν μια τεράστια προσπάθεια να μειώσουμε την κορτιζόνη που τους δίνουμε. Εμείς χρησιμοποιούμε την κορτιζόνη ως εξής. Σε μερικά νοσήματα είναι η κύρια θεραπεία. Μπορεί να είναι η μόνη θεραπεία. Για παράδειγμα, η κροταφική αρτηρίτιδα, η ρευματική πολυμυαλγία, κάποιες μορφές αγκιήτιδας. Στην IgG4, μόνο με κορτιζόνη και τέιπερ αυτοί οι ασθενείς πολλές φορές πάνε καλά. Υπάρχουν περιπτώσεις που δίνουμε την κορτιζόνη, αλλά δεν είναι το κύριο φάρμακό μας. Το κύριο φάρμακό μας είναι άλλα φάρμακα νοσοτροποποιητικά, όπως είναι ο λύκος, οι αγκιήτιδες, οι νόσους του στυλ κτλ. Σε αυτές τις περιπτώσεις υπάρχει ένας μύθος ότι δίνουμε πολύ κορτιζόνη. Τα πρωτόκολλα μας πλέον έχουν αλλάξει. Κανείς δεν παίρνει πια κορτιζόνη πάνω από ένα μήνα σε αυτές τις δόσεις που δίνουμε. Και πολύ γρήγορα, ακόμη και στις πολύ βαριές αγκιήτιδες, θέλουμε στους 3 μήνες να έχουμε φτάσει στα 10 μιλιγκράμμ, στους 6 με 12 στους 5 και από εκεί και πέρα μένουμε στο 5 κάτι γύρω στο 5. Άρα δεν δίνουμε τόσο πολύ κορτιζόνη. Βέβαια, ποιο είναι το πρόβλημα? Αν ο ασθενής κάνει υποτροπή, ανεβάζουμε πάλι τη δόση. Και βέβαια, αυθρηστικά αυτό δημιουργεί ένα πρόβλημα. Και υπάρχει μια ομάδα παθήσεων που πλέον δεν δίνουμε κορτιζόνη ή δίνουμε ελάχιστη, και αυτή είναι οι ρευματοειδείς και οι σπονδυλαρθρίτιδες. Και σπάνια οι κρυσταλλογενείς. Εκεί δίνουμε λίγη κορτιζόνη, τη σταματάμε γρήγορα. Οι οδηγίες γενικά είναι αν μπορούμε να την κόψουμε, να μην την δίνουμε καθόλου. Άρα η έκθεση πλέον των ασθενών μας στην κορτιζόνη έχει μειωθεί σημαντικά. Το ερώτημα είναι από τι εξαρτάται αυτός ο κίνδυνος? Δεν είναι μόνο η δόση καθημερινή, είναι η διάρκεια της θεραπείας και η αθροιστική δόση. Αυτά βέβαια πάνε μαζί. Άρα δεν είναι πόσο δίνω, αλλά για πόσο διάστημα και τελικά ποια είναι η αθροιστική δόση. Δεν έχουμε καταλάβει ποιος είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος, η αθροιστική δόση ή η καθημερινή δόση. Το ερώτημα είναι αν δίνω λίγο κορτιζόνη, όπως παίρνουν πολλοί ασθενείς για χρόνια, κινδυνεύω από λοιμώξεις? Εδώ ο μύθος είναι αν παίρνεις κάτω από 5 δεν πειράζει. Και μάλιστα κάποια στιγμή η Ευρωπαϊκή Εταιρεία η δική μας είπε κάτω από 5 είναι μάλλον ok, πάνω από 10 δεν είναι καλό, 5 με 10 δεν ξέρω. Το θέμα είναι αυτό το κάτω από 5 όντως είναι έτσι? Αυτή είναι μια πολύ μεγάλη μελέτη που έγινε στις ΗΠΑ, δημοσιεύτηκε σε ένα παθολογικό περιοδικό, στο Annals of Internal Medicine. Τι έδειξε, για να μην μπαίνω σε λεπτομέρειες? Εδώ είναι ασθενής με ρευματοειδή. Ακόμη και μία δόση κάτω από 5 μιλιγκράμμ έχει ένα κίνδυνο περίπου 30% παραπάνω για σοβαρές λοιμώξεις. Άρα λοιπόν, ακόμη και αυτή η μικρή δόση, αν δίνεται για πολλά χρόνια, δεν είναι ακίνδυνη για το θέμα των λοιμώξεων. Και βέβαια υπάρχει ένας μεγάλος μύθος ότι τα βιολογικά και τα φάρμακα που δίνουμε εμείς σκοτώνουν τους ασθενείς από λοιμώξεις. Αυτό είναι πλέον ένας μύθος, το ξέρουμε, και βέβαια έχει σημασία πώς επικοινωνούμε και εμείς οι ίδιοι αυτόν τον κίνδυνο. Εδώ νομίζω ότι είναι η πιο καλή μελέτη που έχει γίνει ποτέ. Δεν έχει σημασία να πω τα νούμερα, τεράστια νούμερα ασθενών. Τι είπε πολύ απλά, τι λέμε στον ασθενή? Μια παλιότερη μελέτη δεν έχει αλλάξει κάτι. Αν έχω ένα ασθενή με ρευματοειδή που παίρνει μεθοτρεξάτη, του λέω ότι περίπου ο κίνδυνος να κάνει μια σοβαρή λοίμωξη είναι 2% το χρόνο. Αν παίρνει ένα DTNF παράγοντα, θα αυξηθεί, αυτό είναι σίγουρο, αλλά πάει στο 2,5%. Αυτό δεν τρομάζει τον ασθενή. Αν του πω ότι έχει 1,5 φορές παραπάνω, 2 φορές παραπάνω κίνδυνο, δεν θα πάρει ποτέ το φάρμακο. Άρα, ξαναλέω και πάλι, είναι ο τρόπος που το επικοινωνούμε αυτό. Και βέβαια, μην ξεχνάμε ότι δεν ξέρουμε και καλά ποιος είναι αυτός ο κίνδυνος στον υγιή πληθυσμό. Σίγουρα τα βιολογικά, τα καινούργια στοχευμένα φάρμακα, σε σχέση με τη μεθοτρεξάτη, ο κίνδυνος είναι μεγαλύτερος. Αλλά αν σκεφτεί κανείς το όφελος που έχουν στην ενεργότητα της νόσου, αυτό τελικά νομίζω το αντισταθμίζει. Είπα ποιοι είναι αυτοί οι παράγοντες κινδύνου, μπορούμε να το υπολογίσουμε. Έρχεται ο ασθενής σήμερα, βρίσκω όλα αυτά που λέμε εδώ, μπορώ να υπολογίσω τον κίνδυνο. Αυτοί που προσπάθησαν να κάνουν κάτι ήταν οι Γερμανοί στη ρευματοειδή, δεν έχει σημασία το πώς. Υπάρχει ένας αλγόριθμος που μπορεί να μπει κανείς και να το κάνει. Αυτό το δοκιμάσαμε σε μια μεγάλη μελέτη δική μας της ρευματολογικής εταιρείας.
Και τι είδαμε, παρακολουθήσαμε περίπου 1.600 ασθενείς για ένα χρόνο, 1.400 ασθενείς. Με βάση αυτό το risk score υπολογίζαμε 26 λοιμώξεις και ήταν 29. Άρα είναι ένας καλός τρόπος και είναι κάτι που ίσως θα πρέπει να αρχίζουμε να το χρησιμοποιούμε πιο πολύ. Άρα υπάρχει ένας τρόπος, βέβαια δεν χρησιμοποιείται ακόμη στην καθημερινή κλινική πράξη, ίσως θα πρέπει να κάνουμε τέτοιους αλγορίθμους. Βέβαια υπάρχει ένας μεγάλος μύθος πάλι, ότι αυτά τα φάρμακα αυξάνουν τον κίνδυνο για μικοβακτηρίδια, για όλες τις σπάνιες λοιμώξεις. Υπάρχει αυτό? Εν μέρει είναι μύθος, δεν είναι συχνές, αλλά ο κίνδυνος υπάρχει. Τώρα, τι θεωρούμε εμείς ευκαιριακές λοιμώξεις στη ρευματολογία? Εδώ ήταν ένα κοινό consensus που έγινε με λοιμοξιολόγους. Δεν έχει σημασία κανείς να τα θυμάται, δεν έχει καμία λογική. Κυρίως αυτά που μας ενδιαφέρουν είναι πάντα η PCP λοίμωξη, είναι η φυματίωση, είναι η αναζωπήρωση της Β, είναι ο έρπιτας ζωστήρας. Εδώ είναι μια δικιά μας ασθενής με ρευματοειδή που έπαιρνε ένα τζακ, ήρθε με δύσπνοια, βήχα και υποξαιμία, έκανε μπάλ, είχε πνευμονοκίστη ζυροβέση στο μπάλ, είχε μια τυπική PCP που πάντα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας. Βέβαια, αν το δει κανείς σε σχέση με τις σοβαρές λοιμώξεις, οι ευκαιριακές λοιμώξεις στη φυματίωση πλέον είναι περίπου 1 με 3 περιστατικά ανά 1.000 ασθενείς το χρόνο. Άρα ο κίνδυνος υπάρχει, αλλά είναι πάρα πολύ μικρός. Και βέβαια να τελειώσω με κάτι πολύ σημαντικό. Υπήρχε από παλιά ένας μύθος ότι ίσως τα εμβόλια να είναι επικίνδυνα στους δικούς μας ασθενείς. Θυμάστε όλοι πολύ καλά τη τεράστια συζήτηση που έγινε κατά τη διάρκεια του COVID. Νομίζω το COVID ήταν μια ευκαιρία να καταρριφθούν αρκετοί από αυτούς τους μύθους. Νομίζω πλέον είναι ξεκάθαρο ότι όλοι οι ασθενείς μας με ρευματικά νοσήματα πρέπει να εμβολιάζονται. Τα εμβόλια είναι ξεκάθαρα, δεν είναι πολλά. Κάθε χρόνο της γρίπης όλοι. Όλοι οι ασθενείς, εξαρτήτως ηλικίας, που παίρνουν τέτοια αγωγή πρέπει να εμβολιάζονται για έρπιτα ζωστήρα, 2 δόσεις με διαφορά 2 μήνες. Όλοι οι ασθενείς πλέον για πνευμονιόκοκο, 1 δόση φτάνει, έχει απλοποιηθεί το εμβόλιο αντιπνευμονιοκόκου, δεν χρειαζόμαστε διπλές δόσεις κτλ. 1 δόση φτάνει. Και βέβαια κάτι που αρχίζουμε τώρα να χρησιμοποιούμε για αυτούς που είναι πάνω από 60, μάλλον 1 δόση του εμβολίου έναντι του RSV. Υπάρχει ένας μικρός κίνδυνος να υπάρχει αναζωπήρωση της αυτοανώσου νόσου. Φυσικά υπάρχει. Ο κίνδυνος αυτός όμως είναι μικρός, το λέμε στους ασθενείς και συνήθως εύκολα αντιμετωπίσιμος. Άρα, τελειώνοντας, τι προσπάθησα να πω? Οι συχνότερες λοιμώξεις είναι και παραμένουν οι βακτηριακές λοιμώξεις. Έχουν μια πολυπαραγοντιακή αιτιολογία. Δώστε σημασία ακόμη και στις μικρές δόσεις της κορτιζόνης, αυτό αφορά κυρίως και εμάς που τα δίνουμε. Προσοχή φυσικά στα δικά μας φάρμακα, ο κίνδυνος συνεχίζει να υπάρχει, αλλά επικοινωνούμε στους ασθενείς ότι σε απόλυτους αριθμούς η αύξηση αυτή είναι μικρή. Κυριακές λοιμώξεις υπήρχαν και θα υπάρχουν, κυρίως αφορούν τη φυματίωση, ξέρουμε πώς να κάνουμε το screening, αφορούν την PCP, δίνουμε προφύλαξη σε αυτούς που παίρνουν κυκλοφοσφαμίδι και ριτούξιμο από αυτή τη στιγμή, για την κορτιζόνη εκεί δεν είναι ξεκάθαρο το πεδίο. Όλοι οι ασθενείς μας ελέγχονται για Β. Αν έχουν παλιά Β τους παρακολουθούμε, αν έχουν Αυστραλιανό παίρνουν αντιοική θεραπεία και όποια θεραπεία θέλουν. Και βέβαια νομίζω για τους εμβολιασμούς το πεδίο είναι ξεκάθαρο. Δεν υπάρχουν αντενδείξεις. Ουσιαστικά όλοι οι ασθενείς μας, μια και τα εμβόλια που δίνουμε δεν είναι ζωντανά πλέον, πρέπει να εμβολιάζονται για αυτά τα παθογόνα που σας ανέφερα. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε, κύριε καθηγητά. Όπως γίνεται πάντα, όταν πέφτει το φως, κατερρίπτονται οι μύθοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάποια ερώτηση ή κάποιος φόβος που έχει κανένας και θέλει να... Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βασιλόπουλο. Ακριβώς γι' αυτό σας φωνάξαμε, για να σβήσουμε όλους τους μύθους όσον αφορά στις λοιμώξεις, στα αυτοάμεσα ρευματικά νοσήματα και κυρίως για τις αγωγές που δίνουμε. Τονίζω για άλλη μια φορά αυτά που είπατε ήδη, ότι από τα φάρμακα τα οποία δίνουμε και τα νεότερα, το πιο σημαντικό για τις λοιμώξεις παραμένει η κορτιζόνη, για την οποία κάνουμε προσπάθειες πραγματικά να την μειώσουμε και να τη σβήσουμε χρησιμοποιώντας τα νέα φάρμακα. Και βέβαια ότι έχει μεγάλη σημασία η μεγάλη ηλικία και η συνοσυρότητα για την εμφάνιση των λοιμώξεων και να τονίσουμε και άλλη μια φορά την ανάγκη εμβολιασμών σε όλους τους ασθενείς, χωρίς κανένα φόβο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ.
Συνεχίζουμε τη δεύτερη ομιλία για την αυτοάνωση θρομοπενία. Η θρομοπενία αυτοάνωση είναι ένα νόσημα που παρά τη σχετική του σπανιότητα προκαλεί συχνά διαγνωστικούς και θεραπευτικούς προβληματισμούς σε όλους μας. Η ITP, όπως γνωρίζουμε, δεν είναι απλώς μια μεμονωμένη αιματολογική διαταραχή, αλλά ένα σύνθετο φάσμα παθολογίας στο οποίο εμπλέκονται ποικίλοι νοσολογικοί μηχανισμοί. Τα τελευταία χρόνια η κατανόηση της παθογέννησης της νόσου έχει βελτιωθεί σημαντικά. Παράλληλα, οι θεραπευτικές επιλογές έχουν τροποποιηθεί. Σκοπός της σημερινής ομιλίας είναι να εστιάσουμε στις νέες θεραπευτικές προκλήσεις που αναδύονται, να αναλύσουμε τα δεδομένα που υποστηρίζουν τις σύγχρονες θεραπευτικές στρατηγικές και να συζητήσουμε πώς μπορούμε να επιλέξουμε τη σωστή θεραπεία τη σωστή στιγμή, αλλά και στο σωστό ασθενή. Ο οδηγός μας, ο επιμελητής της αιματολογικής κλινικής μας, υποβλήρχος Ιωάννης Βασιλόπουλος. Καλημέρα και από εμένα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την Οργανωτική Επιτροπή για την τιμητική πρόσκληση να συμμετάσχω στην ημερίδα της Ρευματολογικής Κλινικής του νοσοκομείου μας. Θα αναφερθώ στις νεότερες θεραπευτικές προκλήσεις στην άνωση θρομοπενία, μία νοσολογική οντότητα σχετικά σπάνια, με 2 με 4 περιπτώσεις ανά 100.000 ετησίως. Χαρακτηρίζεται από μεμονωμένη θρομοπενία, απουσία υποκείμενης διαταραχής. Η κύρια κλινική εκδήλωση αποτελεί η αιμορραγία ως αποτέλεσμα της αυξημένης καταστροφής και της μειωμένης παραγωγής των αιμοπεταλίων. Ως οντότητα προσβάλλει και το άρεν και το θήλυ φύλλο. Σε ακραίες ηλικίες προσβάλλεται συχνότερα το άρεν φύλλο, ενώ στις ηλικίες 18 με 49 προσβάλλονται συχνότερα οι γυναίκες. Στο κάτω διάγραμμα βλέπουμε τη φυσική πορεία της νόσου. Όσον αφορά τους παιδιατρικούς ασθενείς, το 90 με 95% των περιπτώσεων προηγείται συνήθως μία ιογενής λίμωξη και έχει την τάση να αυτοϊάται, ενώ στους ενήλικες η νόσος θα μεταπέσει σε χρονιότητα. Πρωτοπεριγράφηκε το 1916 από το Μάινορ, ενώ το 1951 ο Χάρινγκτον πίστεψε ότι ο αιτιολογικός παράγοντας βρίσκονταν στο πλάσμα των ασθενών αυτών, οπότε συνέλεξε πλάσμα, έκανε έγχυση αυτού στον εαυτό του και κινδύνευσε και ο ίδιος από εγκεφαλική αιμορραγία λόγω πτώσης της τιμής των αιμοπεταλίων. Όσον αφορά τώρα την παθοφυσιολογία της νόσου, είναι πολύπλοκη. Βασικό ρόλο παίζει η παρουσία των αυτοαντισωμάτων, τα οποία αφενός δρούν εντός του μυελού συνδεόμενα στα μεγακαριοκύτταρα και παρεμβάλλουν έτσι, δημιουργούν με μία δυσκολία στην φυσιολογική μεγακαριοποίηση και την παραγωγή αντισωμάτων, ενώ παράλληλα αυτά τα αντισώματα έχουν τη δυνατότητα να δρουν πάνω να αναγνωρίζουν γλυκοπρωτεΐνες των αιμοπεταλίων, να οψωνοποιούνται τα αιμοπετάλια, να αναγνωρίζονται διαμέσω των εύσε υποδοχέων των μακροφάγων του σπληνός και να απομακρύνονται από την κυκλοφορία. Παράλληλα, απομάκρυνση από την κυκλοφορία γίνεται και διαμέσου του ύπατος, αλλά σε μικρότερο βαθμό, και αυτό γίνεται μέσω των καλά συντηρημένων Aswell-Moller υποδοχέων, όπου ο φυσιολογικός τους ρόλος είναι να απομακρύνει τα γλυκολιπίδια και τις γλυκοπρωτεΐνες από την κυκλοφορία. Έχει φανεί παράλληλα ότι υπάρχει διαταραχή στην ανοσορρύθμιση σε αυτούς τους ασθενείς, όπως εκφράζεται από τη μείωση των T-regs και διαταραχή στο λόγο των CD4 προς CD8, με αύξηση των CD8 και άμεση κυταροτοξική δράση των CD8 στο μυελό και συγκεκριμένα στα μεγακαριοκύτταρα. Και τέλος, έχουμε και μία ενεργοποίηση του συμπληρώματος με τελικό αποτέλεσμα την δημιουργία του Membran Attack Complex πάνω στις αιμοπεταλιακές μεμβράνες, με αποτέλεσμα να λύονται τα αιμοπετάλια. Έτσι, η νόσος μπορεί να είναι πρωτοπαθής, όπου αποτελεί το 80% κυρίως των περιπτώσεων, δευτεροπαθής στα πλαίσια κάποιας λίμωξης, μιας ανοσανεπάρκειας, ενός αυτοάνωσου νοσήματος, ενός λεμφοϊπερπλαστικού νοσήματος, και ανάλογα με τη χρονική της διάρκεια μπορεί να την διαχωρίζουμε σε εννοδιαγνωστήσα, εμένουσα όταν η νόσος είναι από 3 έως 12 μήνες και χρόνια όταν αυτή είναι πάνω από 12 μήνες. Είπαμε την κύρια κλινική εκδήλωση που είναι οι αιμορραγίες, κυρίως από το δέρμα και από τους βλενογόνους. Δεν πρέπει να ξεχνάμε τη μειωμένη ποιότητα ζωής και τέλος να μην ξεχνάμε τον αυξημένο θρομβωτικό κίνδυνο αυτών των ασθενών. Εδώ βλέπουμε ότι ο κίνδυνος αιμορραγίας αυξάνεται καθώς αυξάνεται η αιμορραγία.
Ο θρομβωτικός κίνδυνος είναι και για το αρτηριακό, αλλά κυρίως για το φλεβικό σκέλος και βλέπουμε εδώ ότι ο κίνδυνος αυτός της θρόμβωσης αυξάνεται καθώς μειώνεται ο αριθμός των αιμοπεταλίων. Με πράσινο χρώμα φαίνονται οι ασθενείς με ITP ότι σκοράρουν στους διάφορες τομείς της κλίμακας SF36 παρόμοια ή και χειρότερα σε σύγκριση με ασθενείς που πάσχουν από αθρίτιδα ή σαχαρόδι διαβήτη. Γενικά η διάγνωση είναι μια διάγνωση που θα τεθεί εξ αποκλεισμού. Σημασία έχει η καλή λήψη του ιστορικού, η καλή κλινική εξέταση και η μελέτη του περιφερικού επιχρήσματος και για τη θεραπεία. Αυτό που έχουμε ως κύριο στόχο είναι να προσπαθούμε να αποφύγουμε τα σοβαρά αιμορραγικά συμβάματα με διατήρηση ενός επαρκούς αριθμού αιμοπεταλίων και όχι ενός φυσιολογικού. Προσπαθούμε να ελαχιστοποιήσουμε την τοξικότητα από τη θεραπεία και τέλος να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής αυτών των ασθενών. Υπάρχουν όμως πάρα πολλοί προβληματισμοί σχετικά με τις κατευθυντήριες οδηγίες, καθώς οι δύο μεγάλες ομάδες μελέτης, η Αμερικάνικη Αιματολογική Εταιρεία και η Διεθνής Ομάδα Μελέτης, που αποτελείται κυρίως από Ευρωπαίους, εκδίδουν οδηγίες, αλλά αυτές βασίζονται κυρίως σε γνώμες ειδικών. Δύο από όλες αυτές τις οδηγίες έχουν ισχυρή σύσταση. Αυτή της μη έναρξης αγωγής όταν τα αιμοπετάλια είναι πάνω από 30.000 και δεύτερον, να μην χρησιμοποιούμε την κορτιζόνη συμπεριλαμβανομένου και του tapering πάνω από 6 εβδομάδες. Εδώ βλέπουμε ότι η Αμερικάνικη Αιματολογική Εταιρεία μας προτείνει να μην σε ασθενείς οι οποίοι έχουν αιμοπετάλια κάτω από 30.000 και οι οποίοι είναι ασυμπτωματικοί ή έχουν ελάσσονα αιμορραγικά συμβάματα, θα πρέπει να ξεκινάμε άμεσα τη χρήση των κορτικοστεροειδών, ενώ η Διεθνής Ομάδα Μελέτης μας λέει ότι άτομα με αιμοπετάλια πάνω των 20.000 και επεπουσία αιμορραγικών συμβαμάτων δεν χρήζουν αγωγής. Ένας απλουστευμένος αλγόριθμος διαχείρισης. Στο πάνω μέρος βλέπουμε ότι βασικά φάρμακα για τους νεοδιαγνωστέντες αποτελούν τα κορτικοστεροειδή. Συνεχίζει να περιγράφεται η χρήση της αντιντεσφαιρίνης και αυτή αφορά σε ρέζους θετικούς ασθενείς οι οποίοι είναι κουμς αρνητικοί και δεν έχουν υποβληθεί σε σπληνεκτομή και σε περιπτώσεις που απαιτείται ταχεία αύξηση του αριθμού των αιμοπεταλίων, μπορεί να χρησιμοποιήσουμε τη γάμα σφαιρίνη. Σε επόμενες γραμμές θεραπείες ή μετέπειτα στάδια της νόσου, πλέον στη θεραπευτική μας φαρέτρα έχουν πάρει έγκριση οι TPO αγωνιστές, το Eltropobac, Avatropobac και το Romiplastin. Ένα νέο φάρμακο, το Φοσταμάτινι, που είναι ένας σίκαναστολέας, χωρίς έγκριση συνεχίζει να χρησιμοποιείται το Rituximab, ενώ άλλα φάρμακα όπως η αζαθιοπρίνη, η οποία μπορεί να χρησιμοποιηθεί με μεγάλη ασφάλεια και στην εγκυμοσύνη, η κυκλοφοσφαμίδη, η νταναζόλη, η δαψόνη, το MMF και τα αλκαλοειδή της Βίκα αποτελούν πολύτιμα εργαλεία. Τέλος, δεν πρέπει να ξεχνάμε τη σπληνεκτομή και την σπληνεκτομή. Εδώ βλέπουμε ένα θεραπευτικό αλγόριθμο, είναι καλύτερες συστάσεις για τη διαχείριση ασθενών οι οποίοι έχουν εμένουσα ή χρόνια μορφή της νόσου, και λέω συστάσεις καθώς βλέπουμε ότι όλες οι αποφάσεις λαμβάνονται με τη σύμφωνη γνώμη και την επιθυμία του ίδιου του ασθενούς. Αναλυτικότερα, όσον αφορά τα κορτικοστεροειδή, όλοι ξέρουμε τις δράσεις των κορτικοστεροειδών επί του ανοσιακού συστήματος, αλλά και την επίδρασή τους στο ενδοθήλιο των αγκίων. Γενικά, όσον αφορά τις κατευθυντήριες οδηγίες, αυτό που πρέπει να μας μείνει είναι ότι η χρήση της πρεδνιζολόνης δεν πρέπει να ξεπερνά τις 6 εβδομάδες και ότι όταν χορηγούμε πρεδνιζολόνη δεν πρέπει αν δεν έχουμε ανταπόκριση μετά από 2 εβδομάδες, θα πρέπει να οδηγούμε τον ασθενή σε γρήγορο tapering και διακοπή με σκοπό να αποφύγουμε τα ανεπιθύμητα συμβάματα.
Αυτά που έχουμε να περιμένουμε από τη χρήση των κορτικοστεροειδών είναι αρχικές ανταποκρίσεις της τάξης του 70 με 80%, ανταποκρίσεις με διάρκεια της τάξης του 40 με 60%, αλλά μόνο το 1/4 των ασθενών θα διατηρήσουν αυτή την ανταπόκριση στους 12 μήνες. Εδώ φαίνεται από αυτή τη μελέτη, όπου έγινε σύγκριση της υψηλής δόσης δεξαμεθαζόνης και πρεδνιζόνης, είδαμε ότι φάνηκε ότι υπήρχε μία ταχύτερη απάντηση ως προς την αύξηση των αιμοπεταλίων στους ασθενείς οι οποίοι έλαβαν υψηλές δόσεις δεξαμεθαζόνης και ίσως αυτή η παρατήρηση θα ήταν ιδιαίτερα χρήσιμη σε ασθενείς με σοβαρά αιμορραγικά επεισόδια, στους οποίους πρέπει να αυξήσουμε άμεσα τον αριθμό των αιμοπεταλίων. Παρόμοια ήταν και τα αποτελέσματα από 5 μελέτες, όπου και εδώ φάνηκε οι αυξημένες συνολικές ανταποκρίσεις με την δεξαμεθαζόνη τη μέρα 14 και, και τα ποσοστά ανεπιθύμητων συμβαμάτων στους ασθενείς που έλαβαν υψηλή δόση δεξαμεθαζόνης ήταν ιδιαίτερα χαμηλά. Δεν υπάρχει όμως σύσταση για το ποιο κορτικοστεροειδές θα πρέπει να χρησιμοποιούμε. Όσον αφορά τώρα τους TPO αγωνιστές, έχουν εγκριθεί στη χρόνια μορφή της νόσου το avatrombopag, το etropobag και το romiplastin. Το lusitropobag έχει λάβει έγκριση σε ασθενείς με χρόνια ηπατική νόσο, οι οποίοι εμφανίζουν θρομβοπενία, αλλά και πρέπει να υποβληθούν σε κάποια χειρουργική επέμβαση. Συγκρίνοντας τα 3 φάρμακα μεταξύ τους, το romiplastin είναι ένα φάρμακο το οποίο διεγείρει ισχυρά την οδό JAK-STAT με αποτέλεσμα να παράγεται, να ευωδώνεται η μεγακαριοποίηση. Και αυτό που θα πρέπει να θυμόμαστε για το eltrombopag είναι ότι έχει πολλές off-target effects και μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρή σιδηροπενία, οπότε οι ασθενείς θα πρέπει να βρίσκονται σε τακτικό έλεγχο. Άλλοι περιορισμοί είναι η οδός χορήγησης των φαρμάκων, οι διαιτητικοί περιορισμοί της χρήσης του eltrombopag, καθώς δεν μπορεί να λαμβάνεται με τροφές υψηλές κατιόντα, και τέλος την υπατοτοξικότητα στην οποία μπορεί να οδηγήσει, στην υπατοτοξικότητα που μπορεί να οδηγήσει με αποτέλεσμα να χρειαστεί μείωση και διακοπή του φαρμάκου. Και τα 3 φάρμακα αυτά είναι αποτελεσματικά και σχετικά με το φόβο που υπήρχε αρχικά για την πιθανότητα ίνωσης του μυελού, κάτι τέτοιο δεν φαίνεται να ισχύει. Έτσι οι ασθενείς δεν χρειάζονται να υποβάλλονται σε συνεχείς ελέγχους με οστιμελικές βιοψίες και αν αναπτυχθεί ίνωση, αυτή φαίνεται να είναι αναστρέψιμη. Οι TPO χρησιμοποιούνται όλο ένα και περισσότερο στην καθημερινή κλινική πράξη και ένας μεγάλος αριθμός ασθενών όμως αναπτύσσει ανθεκτικότητα. Εδώ διέλεξα αυτή τη μελέτη όπου δείχνει ουσιαστικά όπου το 32% των συμμετοχόντων είχαν αναπτύξει ανθεκτικότητα στην προηγούμενη γραμμή σε θεραπεία με TPO και συγκεκριμένα με romiplastin ή eltrombopag. Και βάσει αυτής της μελέτης είδαμε ότι οι ασθενείς που έλαβαν avatrombopag ουσιαστικά είχαν συνολικές ανταποκρίσεις στη τάξη του 93% και πλήρης υφέση στη τάξη του 86%. Άρα είναι δυνατή η αλλαγή από ένα TPO σε κάποιον άλλον. Όμως τι γίνεται, υπάρχουν ελάχιστες μελέτες όσον αφορά τη χρήση των TPO στην αρχική γραμμή θεραπείας. Είναι ελάχιστη και με μικρό αριθμό ασθενών. Εδώ επέλεξα αυτή τη μελέτη, η οποία στην οποία ουσιαστικά οι ασθενείς λάμβαναν δεξαμεθαζόνη για ένα course τετραήμερο, ακολουθούμενοι από eltrombopag σε δόση 50 mg για χρονικό διάστημα 28 ημερών, και είδαμε ότι το ποσοστό των πλήρων υφέσεων ήταν ιδιαίτερα υψηλό τη μέρα 33, αλλά το ποσοστό των ασθενών που διατηρούσε αυτή την ανταπόκριση ήταν ιδιαίτερα χαμηλό.
παρόμοια και τα αποτελέσματα και σε αυτή τη μελέτη, όπου και εδώ είχαμε πάλι τη χρήση δεξαμεθαζόνης. Εδώ δίδονται δεξαμεθαζόνη σε 1 έως 3 course με κειμενόμενη δόση του ελτρόποβακ και σε μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Και εδώ οι ανταποκρίσεις ήταν ιδιαίτερα υψηλές, στη τάξη του 56, αλλά υπήρχαν αυξημένα ποσοστά υποτροπής μετά και αυτά αυξάνονταν καθώς απομακρυνόμασταν από τη ημερομηνία διακοπής του φαρμάκου. Και τέλος, όσον αφορά άλλο ένα ερώτημα που γεννάται από τη χρήση των DPO, είναι ο κίνδυνος για θρομβώσεις, κάνοντας χρήση αυτών των φαρμάκων. Από τα ως τώρα δεδομένα δεν φαίνεται κάτι τέτοιο να ισχύει, ωστόσο χρήζουν περαιτέρω μελέτης. Γενικά η χρήση των DPO είναι φάρμακα τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε οποιοδήποτε στάδιο της νόσου στη δεύτερη γραμμή θεραπεία. Υπάρχει δυνατότητα να κάνουμε εναλλαγή των φαρμάκων μεταξύ τους, να κάνουμε μείωση των δόσεών τους. Θα πρέπει να είμαστε, όταν μιλάμε για ασθενείς με ηπατική δυσλειτουργία, ίσως θα πρέπει να επιλέγουμε το αβατρόποβακ, ενώ όταν έχουμε ιδιαίτερες διαιτητικές απαιτήσεις, ίσως θα πρέπει να επιλέγετε το ρομιπλώστιν ή το αβατρόποβακ. Και τέλος, όσον αφορά, δεν υπάρχουν δεδομένα σχετικά με την χρήση των DPO στην εγκυμοσύνη και ίσως να μπορούν να χρησιμοποιηθούν εκτός εγκεκριμένων ενδείξεων στο τελικό στάδιο της κοίησης, σε σοβαρές και ανθεκτικές μορφές της ITP ή όταν οι γυναίκες δεν μπορούν να λάβουν υπεράνωση γάμα σφαιρίνη και κορτικοειδή. Το rituximab χρησιμοποιείται πάνω από 20 χρόνια στη θεραπεία της ITP, όμως παραμένει off-label. Συνολικές ανταποκρίσεις από τη χρήση του που είναι γύρω στο 52% με ποσοστά πλήρων υφέσεων στη τάξη του 28%. Αυτό που έχουμε να περιμένουμε στην πενταετία από την χρήση του rituximab στο σχήμα που δίνουμε τουλάχιστον εμείς οι αιματολόγοι, αυτό που έχουμε να περιμένουμε είναι ότι το 26% των παιδιών θα παραμείνουν σε ύφεση, ενώ τα ποσοστά αυτά για τους ενήλικες είναι στο 21%. Επέλεξα αυτή τη γαλλική μελέτη που συμπεριέλαβε 248 ασθενείς με μακρό follow-up στην πενταετία, όπου φάνηκε και εδώ η ανταποκρίση να είναι της τάξης του 60%, αλλά συμπεριέλαβε και ασθενείς οι οποίοι είχαν εκτεθεί προηγουμένως σε rituximab και είδαμε ότι οι ασθενείς που έλαβαν λόγω υποτροπής ξανά rituximab είχαν συνολική ανταπόκριση της τάξης του 92% και δεν φάνηκε να ενδιαφέρει το δοσολογικό σχήμα. Έτσι, φάνηκε ότι οι ασθενείς που ανταποκρίνονται στο rituximab είναι οι ασθενείς οι οποίοι έχουν ανταποκριθεί προηγουμένως σε κορτικοειδή, και ένα trend ήταν ότι ίσως ωφελούνται περισσότερο οι γυναίκες νεαρής ηλικίας. Περιμένουμε τα αποτελέσματα της Prolonged Trial για τη χρήση του rituximab ως θεραπεία συντήρησης για τους ασθενείς αυτούς και είδαμε ότι το rituximab μπορεί να χρησιμοποιηθεί ξανά εάν υποτροπιάσουν οι ασθενείς. Και τέλος, υπάρχουν διάφορες μελέτες στις οποίες το rituximab έχει χρησιμοποιηθεί σε συνδυασμό είτε με dexamethasone, με πολύ καλά αποτελέσματα, ωστόσο και συνολικής ανταπόκρισης και στα ποσοστά πλήρους υφέσεως, αλλά δεν φάνηκε να υπάρχει διαφορά όσον αφορά τα ποσοστά των υποτροπών. Εδώ βλέπουμε ένα αποτέλεσμα που αφορά κυρίως που φάνηκε ότι ωφελούνται περισσότερο οι γυναίκες με ITP που είχαν ITP κάτω από 12 μήνες, όμως τα αποτελέσματα αυτά δεν έχουν επιβεβαιωθεί από άλλες μελέτες. Άλλοι συνδυασμοί του rituximab ήταν με TPO αγωνιστές ή ακόμη και κυκλοσπορίνη με σημαντικά ποσοστά συνολικής ανταπόκρισης, αλλά τα οποία δεν διατηρούνταν με την πάροδο του χρόνου. Έτσι, βάσει των ανωτέρων, το rituximab δεν συστήνεται στην πρώτη γραμμή θεραπεία, είτε ως μονοθεραπεία, είτε ως συνδυασμό.
Τώρα η σπληνεκτομή, η μόνη χειρουργική θεραπεία για την ITP. Εδώ βλέπουμε την εντυπωσιακή καμπύλη, όπου στην πενταετία το 75% των ασθενών που είχαν υποβληθεί σε σπληνεκτομή ήταν ελεύθερη υποτροπή της νόσου, και μια επιλογή θεραπευτική, η οποία θα πρέπει να βρίσκεται, να γίνεται με ιδιαίτερη προσοχή, και θα πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη πάντα τις ανεπιθύμητες ενέργειες, τις περιεχειρητικές, αλλά και τις μακροπρόθεσμες. Το MMF, ένα φάρμακο με συνολικές ανταποκρίσεις της τάξης του 40 με 80% στη χρήση του στην ITP. Εδώ επέλεξα τη μελέτη Flight, η οποία ουσιαστικά συγκρίνει το συνδυασμό του MMF με κόρτικοστεροειδή versus κορτικοστεροειδή μόνο στην πρώτη γραμμή θεραπείας, και βλέπουμε τα εντυπωσιακά αποτελέσματα του συνδυασμού έναντι της μονοθεραπείας. Και τέλος, το Fostamatinib, το νεότερο φάρμακο που έχει λάβει έγκριση από τον FDA το 2018 και από τον EMA το 2020, είναι ένας SIK-αναστολέας. Εδώ βλέπουμε τα ποσοστά ανταποκρίσεως στις διάφορες μελέτες. Κάτι που πρέπει να αναφερθεί είναι ότι τα ποσοστά ανταπόκρισης ελαττώνονταν ανάλογα με τις γραμμές θεραπείας που είχε λάβει προηγουμένως ο ασθενής προηγουμένως. Ένα φάρμακο με καλό προφίλ ασφαλείας, οι κυρίες ανεπιθύμητες ενέργειές του ήταν οι διάρειες, η υπέρταση, η ναυτία, ή μπορεί να έκανε και λίγο ύπατοτοξικότητα, ενώ καθώς βαθύνουμε στη γνώση για την παθοφυσιολογία μάλλον της νόσου, νεότερα φάρμακα όπως η BTK αναστολής βρίσκονται σε φάση κλινικών μελετών, και συγκεκριμένα το Ristlabrutinib, ένας BTK αναστολέας, ο οποίος αναστέλει ολοένα και λιγότερες κοινάσεις από τους BTK που χρησιμοποιούμε στην αιματολογία, το Ibrutinib και Acalabrutinib, και φαίνεται να είναι απαλλαγμένος από την σοβαρότερη ανεπιθύμητη ενέργεια που έχουν το Ibrutinib και το Acalabrutinib σχετικά με την διαταραχή στη συσσόρευση των αιμοπεταλίων και κατ' επέκταση του αυξημένου αιμορραγικού κινδύνου. Εδώ βλέπουμε τα ποσοστά των ανταποκρίσεων στις διάφορες κατηγορίες των ασθενών αυτών, ενώ νεότεροι παράγοντες, όπως είναι η αναστολής των neonatal υποδοχέων, βρίσκονται σε κλινικές μελέτες φάσης 3. Για το Rozanolixizumab η μελέτη σταμάτησε λόγω επιθυμίας της ίδιας εταιρείας και όχι λόγω ασφάλειας του φαρμάκου, ενώ η εφαρτιγιμόδη Α, που έχει λάβει και έγκριση για την μυασθένεια Graves, ουσιαστικά στοχεύει στο να ανακόψει την επαναχρησιμοποίηση να διακόψει την ανακατανομή των μονοκλονικών, των αυτοαντισωμάτων. Και τέλος, άλλοι θεραπευτικοί στόχοι που βρίσκονται σε φάση κλινικής μελέτης είναι φάρμακα που αναστέλνουν το συμπλήρωμα ή φάρμακα τα οποία στοχεύουν γενικότερα την ενεργοποίηση, διαφοροποίηση και τελικά εξέλιξη, ανάπτυξη πλασματοκυταρικών κλώνων, είτε στοχεύοντας την ίδια την ενεργοποίηση με τους αναστολείς με τους αναστολείς του BAF receptor, είτε με φάρμακα τα οποία στοχεύουν άμεσα τους πλασματοκυταρικούς κλόνους, όπως τον Daratumumab, που χρησιμοποιούμε στο πολλαπλού μυέλωμα κατά την παρούσα φάση. Συμπερασματικά, η θεραπεία της ITP πρέπει να είναι εξατομικευμένη. Στόχος μας περισσότερο είναι η διατήρηση ενός ασφαλούς αριθμού αιμοπεταλίων και όχι ένας φυσιολογικός αριθμός αιμοπεταλίων. Να μειώσουμε όσο το δυνατόν την τοξικότητα από τα φάρμακα τα οποία χορηγούμε στους ασθενείς μας και να μην ξεχνάμε να προσπαθούμε να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής των ασθενών. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Με χαρά άκουσα ότι υπάρχουν και καινούργια φάρμακα.
Αλλά δεν μου φεύγει από το μυαλό ότι η σπληνεκτομία αποτελεί κύριο μέσο θεραπευτικό. Αυτό που κάναμε ως φοιτητές δηλαδή δεν έφυγε ακόμα από τη φαρέτρα. Κάποια ερώτηση? Κύριε Βασιλόπουλε, σύντομα, γιατί έχουμε πάει από τον επόμενο ομιλητή. Επομένως, εκτός, μάλλον για τη θεραπεία της ιδιωματούς, όπως τη θες, υπάρχει διαφοροποίηση αν τα διαθρόνους, τα τοποθετία οφείλεται σε άλλο γνωστό συστηματικό αυτοάνωσο γνωστό όπως ο λύκος, έχουμε κάποια διαφοροποίηση και ακολουθούμε εδώ το αποτέλεσμα. Δεν υπάρχει ουσιαστική διαφοροποίηση, απλά γενικά στη διαχείριση μπορεί να χρησιμοποιηθεί, μπορούμε να βάλουμε στην πρώτη γραμμή θεραπείας, πάντα θα είναι τα κορτικοστεροειδή. Στη δεύτερη γραμμή θεραπείας μπορεί να επιλέξουμε κάποιον άλλο παράγοντα. Τώρα με τη χρήση των TPO δεν νομίζω ότι υπάρχει ιδιαίτερο πρόβλημα σε αυτό. Δεν προκρίνουμε δηλαδή στο λύκο το κυκλοφωσαμίδι ή το ριτούξιμο σε σχέση με τους άλλους. Σίγουρα, όταν θέλουμε να κρατήσουμε και σε ύφεση το άλλο νόσημα, θα χρησιμοποιηθούν περισσότερα φάρμακα όπως η κυκλοφωσαμίδι. Ευχαριστούμε πολύ. Περνάμε γρήγορα στην τελευταία μας παρουσίαση για την οστεοπόρωση. Η οστεοπόρωση δεν είναι απλώς μια φυσιολογική συνέπεια της γύρανσης τελικά. Είναι μια σιωπηλή επιδημία, η οποία αφορά εκατομμύρια ανθρώπους παγκοσμίως με σημαντικό κίνδυνο τα κατάγματα. Τα τελευταία χρόνια η επιστημονική έρευνα έχει φέρει στο φως νέα δεδομένα, όχι μόνο για την φυσιολογία της νόσου, αλλά και για τους θεραπευτικούς της στόχους. Παράλληλα, γίνεται όλο και πιο σαφές ότι η διαχείριση της οστεοπόρωσης πρέπει να είναι εξατομικευμένη, πολυπαραγωγική και μακροπρόθεσμη. Στη σημερινή ομιλία θα προσπαθήσουμε να χαρτογραφήσουμε αυτούς τους νέους θεραπευτικούς ορίζοντες, ποιες είναι οι καινοτομίες, ποιες ταινίες ωφελούνται περισσότερο και πώς μπορούμε να ενσωματώσουμε τη νέα γνώση στην καθημερινή μας κλινική πράξη. Θα μας βοηθήσει σε αυτό ο κύριος Ηλιόπουλος, Διευθυντής της Αιματολογικής Κλινικής του Νοσοκομείου Νήμης. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε, και τον κύριο Κατσεφή που μου ανέθεσε στη σημερινή ομιλία. Το θέμα της οποίας είναι το σήμερα και το αύριο, κυρίως την οστεοπόρωση. Καταρχήν, πάμε στο σήμερα. Τι υπάρχει σήμερα? Σήμερα έχουμε 3 κύριες ομάδες φαρμάκων, 4 διφοσφωνικά που είναι στην κλινική πράξη, 2 ανάλογα της παραθορμόνης, που το ένα είναι στην Ευρώπη και στην Ελλάδα, το άλλο μόνο στην Αμερική, και τα καινούρια βιολογικά φάρμακα που είναι το Denosumab, το ξέρετε σαν πρόλια, και το Romosozumab, το οποίο κυκλοφορεί με άδεια από το ΝΕΟΦ, δεν γράφεται άμεσα λόγω κόστους. Πώς βρήκαμε τα φάρμακα αυτά? Τα βρήκαμε είτε μέσω κλινικών παρατηρήσεων, είδαμε ότι ο υπερπαραθυρισμός προκαλεί οστεοπόρωση, αλλά σε μικρές δόσεις αυξάνει την οστική μάζα. Είδαμε ότι με τη ιατρική χημεία η καλσιτονίνη μπορεί να βελτιώσει την οστεοπόρωση. Είδαμε, κοιτώντας πώς καθαρίζουμε τα άλατα ασβεστίου από τις σωληνώσεις των πολυκατοικιών, ότι με τα διφοσφωνικά μπορείς να συνδέσεις κάτι στο ασβέστιο. Και με την νέα μοριακή βιολογία φτιάξαμε φάρμακα όπως είναι το Denosumab και το Romosozumab, δηλαδή μονοκλονικά αντισώματα. Ξεκινώντας από την αρχή θα πούμε ότι το οστό δεν είναι μάρμαρο, είναι ζωντανός ιστός, το οποίο συνεχώς εξελίσσεται. Για να εξελιχθεί έχει κύτταρα. Κύτταρα τα οποία κάνουν συνεχώς ανακατασκευή για να το κρατήσουν καινούριο. Έχουμε λοιπόν κύτταρα που σκάβουν και κύτταρα που χτίζουν. Κύτταρο που σκάβει κυρίως είναι ο οστεοκλάστης. Αυτό είναι με πραγματική φωτογραφία, θυμίζει διαστημικό έργο. Προσέξτε, το μπροστινό τμήμα του κυττάρου είναι προσκολλημένο στην οστική επιφάνεια πολύ σταθερά. Αυτό λέγεται σφραγισμένη ζώνη. Σφραγίζει μια ζώνη και τη σφραγίζει γιατί κάτω από τη ζώνη αυτή κάνει οστική απορρόφηση. Η πρώτη λοιπόν σκέψη στην θεραπεία της οστεοπόρωσης ήταν να σταματήσουμε το σκάψιμο, να σταματήσουμε τον οστεοκλάστη, και γι' αυτό το πρώτο φάρμακο που κυκλοφόρησε για να κάνει αυτή τη δουλειά ήταν η αλενδρονάτη, που παραμένει σε χρήση μέχρι σήμερα, διότι είναι το πρώτο φάρμακο που έδειξε αποτελεσματικότητα σε όλα των ειδών κατάγματα σπονδύλων, ισχύου, που μας ενδιαφέρει κυρίως σε ηλικιωμένους, και καρπού, ότι μειώνονται 50%. Η αλενδρονάτη στη συνέχεια, σαν κύριος εκπρόσωπος των διφοσφωνικών, πήρε έγκριση από το FDA για οστεοπόρωση νόσου του Paget και προφύλαξη από οστεοπόρωση, αλλά στη σημερινή κλινική πράξη τη χρησιμοποιούμε και όλα τα διφοσφωνικά σε μια σειρά ενδείξεων, από το CPRS, από την οστεοπόρωση της Crohn, από την ατελή οστεογένεση και από την υπαρισβιασταιμία της κακοήθειας,
άρα έχει πολύ ευρεία χρήση στην κλινική ιατρική και στην παθολογία. Οι οστεοκλάστες δεν είναι ένα τελικό κύτταρο. Ο οστεοκλάστες είναι ένα κύτταρο το οποίο ξεκινάει από τα μακροφάγα, από τα μονοκύτταρα μάλλον του μυελού, εκτίθεται σε μια πρωτεΐνη που λέγεται Rank-Lion, εδώ το σχήμα την έχει με πράσινο, και αυτή η πρωτεΐνη οδηγεί στο μονοκύτταρο οστεοκλάστη να συνενωθεί, να γίνει πολυπύρινος, να γίνει ενεργοποιημένος, που σημαίνει ότι βγάζει αυτά τα ποδαράκια με τα οποία μπορεί να σφραγίσει μια περιοχή στην οστική επιφάνεια, και αυτό είναι το ενεργό λειτουργικό κύτταρο. Φάρμακο λοιπόν που να σταματάει την πρωτεΐνη που σας έδειξα είναι το denosumab. Μονοκλονικό αντίσωμα εναντίον πρωτεΐνης. Τι επιτυγχάνει? Στα 10 χρόνια αυξάνει την οστική μάζα 20%, στην σπονδυλική στήλη 9% στο ισχύο, μειώνει τα κατάγματα σταθερά για τουλάχιστον μια δεκαετία. Δεν είναι υποχρεωτικό να σταματήσει δεκαετία όπως σταματάει όπως νομίζει ο κόσμος. Είναι όμως οι μελέτες που έχουμε τυχιοποιημένες είναι δεκαετία. Και εδώ βλέπετε τη διαφορά των δύο αντιοστεοκλαστικών φαρμάκων, δηλαδή των δύο φαρμάκων που σταματούν τον οστεοκλάστη. Αριστερά το denosumab, είναι μια διαφάνεια που έδειξε ο συνάδελφος ενόπλης, ο κύριος Αναστασιλάκης, στη Θεσσαλονίκη, ο οποίος είναι στην παγκόσμια πρωτοπορία στην θεραπεία της οστεοπόρωσης, και δείχνει ότι αριστερά το denosumab σταματάει την ορίμανση του οστεοκλάστη σε όλες τα στάδια ορίμανσής του μέχρι και την τελική φάση, ενώ το διφοσφωνικό πηγαίνει μόνο στον τελικό οστεοκλάστη και καταργεί την περιοχή απορρόφησης, άρα τον εμποδίζει να απορροφήσει οστούν. Άρα λοιπόν, αν ξαναγυρίσουμε στα βασικά, είχαμε οστεοκλάστες που σκάβουν, έχουμε οστεοβλάστες που χτίζουν και θέλουμε αυτούς εδώ. Με αυτά τα δύο φάρμακα που σας έδειξα σταματήσαμε την πλευρά, αλλά για να ενεργοποιήσουμε αυτή την πλευρά έχουμε άλλα δύο φάρμακα. Αυτά τα λέμε αναβολικά, τεριπαρατίδη και ρομοσόζουμab. Είδαμε ότι ο οστεοκλάστης οριμάζει. Αντίστοιχα, οριμάζει και ο οστεοβλάστης. Ξεκινά από άωρο μεσαιχηματικό κύτταρο, το οποίο μπορεί να γίνει είτε οστεοβλάστης είτε λιποκύτταρο, είτε μυοκύτταρο, είτε τρονοτοκύτταρο, και αυτό λοιπόν ανάλογα σε ποιους παράγοντες εκτίθεται θα γίνει ο οστεοβλάστης. Αν εκτεθεί στους αυξητικούς παράγοντες του Wnt μονοπατιού, ξεκινάει και γίνεται προοστεοβλάστης, ανώριμος οστεοβλάστης, όριμος οστεοβλάστης και οστεοκύτταρο που είναι ενταφιασμένος μέσα στο οστούν οστεοβλάστης, όχι ανενεργός. Αυτό λοιπόν το Wnt μονοπάτι που σας έδειξα έχει στη φύση ένα αριθμιστικό σύστημα. Έχει ένα αριθμιστικό σύστημα ανασταλτικό. Το ανασταλτικό είναι δύο πρωτεΐνες. Αν αυτές οι δύο πρωτεΐνες ενωθούν, οι οποίες είναι η σκληροστίνη και το DKK1, αν ενωθούν στον υποδοχεία της αυτών εδώ του μονοπατιού, αναστέλνουν τη δράση του. Άρα έχουμε δύο ανασταλτικές πρωτεΐνες. Άρα η λογική εδώ είναι, εφόσον έχω ανασταλτικές πρωτεΐνες, να τις σταματήσω. Το πρώτο φάρμακο με αναβολική δράση είναι η παραθορμόνη. Η φυσική παραθορμόνη, την οποία τα χρησιμοποιούμε στην πλήρη μορφή που είναι το 1,84, το είχαμε στην Ελλάδα, σταμάτησε λόγω υπερευαισθησίας, χρησιμοποιούμε το 1,34 τμήμα του μορίου. Αυτό λοιπόν τι κάνει? Ερεθίζει όλα τα κύτταρα της οστεοβλαστικής σειράς, όχι μέσω του Wnt μονοπατιού, κατευθείαν τα ερεθίζει, αλλά και μέσω λίγο του Wnt μονοπατιού, και κάνει οστεοπαραγωγή. Όμως, εκτός από την οστεοπαραγωγή, έχει το ελάττωμα ότι ερεθίζει και ο λίγων τους οστεοκλάστες. Άρα κάνει και λίγο οστική απορρόφηση. Αν δούμε λοιπόν εδώ τους δείκτες, τους βιοχημικούς, όταν χρησιμοποιούμε την τεριπαρατίδη, βλέπουμε ότι ανεβαίνει ο δείκτης του PINP που είναι οστική παραγωγή, αλλά ανεβαίνει και ο δείκτης, το CTX που είναι δείκτης οστικής απορρόφησης. Αυτό τι λέει? Δεν επιτρέπεται να χρησιμοποιούμε μετά τον denosumab τεριπαρατίδη, διότι έχουμε πολύ ενεργοποιημένη οστική απορρόφηση με τη διακοπή του denosumab. Αν βάλουμε τεριπαρατίδη για 6 μήνες να την ενεργοποιήσουμε, και έχει αποδειχθεί στην πράξη ότι προκαλεί κατάγματα. Όμως, χρησιμοποιώντας την τεριπαρατίδη, ξέρουμε ότι είναι ένα καθαρό αναβολικό φάρμακο. Έχουμε κέρδος, πραγματικό κέρδος οστού. Κέρδος οστού στη βιοψία φαίνεται με γραμμή τετρακυκλίνης. Βάφουμε τη βιοψία με τετρακυκλίνη και φαίνεται νέο κόκαλο. Η σημερινή εξέλιξη όμως, η τεριπαρατίδη είναι δημιουργία του 2000, η σημερινή εξέλιξη είναι οι ανταγωνιστές της σκληροστίνης. Οι ανταγωνιστές της σκληροστίνης, είπαμε ότι η σκληροστίνη αναστέλει τους οστεοβλάστες. Εφόσον αυτή αναστέλει τους οστεοβλάστες, εγώ θα την αναστείλω αυτήν, οπότε θα αφήσω τους οστεοβλάστες να υπερενεργοποιηθούν. Και εδώ είναι το ρομοσόζουμab, το οποίο κάνει αυτή ακριβώς τη δουλειά, ενεργοποιεί τους οστεοβλάστες μέσω αυτού του μονοπατιού, χωρίς να ενεργοποιεί καθόλου τους οστεοκλάστες. Άρα, αν το συγκρίνουμε με την τεριπαρατίδη, θα είναι σαφώς καλύτερο. Πιάνει 9,8 αύξηση οστικής μάζας έναντι 5,5 της τεριπαρατίδης.
Όμως, κανένα καλό, όπως ξέρετε, στην ιατρική δεν έχει και κάτι κακό. Στις μελέτες φάνηκε ότι αυξάνει κατά 0,5% τα καρδιαγιακά επεισόδια και γι' αυτό και η χρήση του περιορίζεται στο ένα μόνο έτος, ενώ θα μπορούσε στις μελέτες είχε δοθεί για 3 έτη. Αυτό είναι το σήμερα. Τι άλλο υπάρχει σήμερα που δεν το έχουμε στην Ελλάδα είτε δεν πέρασε στην κλινική πράξη? Η εμπαλοπαρατίδη υπάρχει στην Αμερική. Πιο ισχυρή από την τεριπαρατίδη. Ο EMA δεν την δέχτηκε για την Ευρώπη, διότι παρόλο που είναι λίγο καλύτερη, αυξάνει λίγο πιο πολύ το ασβέστιο. Βιομοειδή του Denosumab θα βγουν στην κλινική πράξη όπου να ανέρχονται. Από πέρυσι έχουν πάρει άδεια από το FDA και θα βγουν και για την χρήση στη δική μας την οστεοπόρωση και στα 120 mg για την αναστολή οστικών μεταστάσεων. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε, τι σκεφτήκαμε να κάνουμε? Σκεφτήκαμε να πάμε στον οστεοκλάστη που απορροφά κύτταρο και να σταματήσουμε την οστική απορρόφηση αλλιώς. Ο οστεοκλάστης για να σπάσει το κύτταρο χρησιμοποιεί 2 συστήματα. Ένα σύστημα χλωρίου, το οποίο σύστημα χλωρίου θα φτιάξει υδροχλωρικό οξύ, το υδροχλωρικό οξύ θα σπάσει το κόκαλο. Και ένα σύστημα που πρέπει να σπάσει και τη θεμέλια ουσία. Το οστούν δεν είναι μόνο υδροξιαπατήτης, έχει και θεμέλια ουσία. Χρησιμοποιεί λοιπόν τις καθεψίνες, λυσοζωματικά ένζημα. Αυτές οι καθεψίνες, η οποία κυριότερη είναι η καθεψίνη K, εάν τις αναστείλουμε με ένα φάρμακο, και το φάρμακο το φτιάξαμε, το χρησιμοποιήσαμε, όντως αναστέλουμε την οστική απορρόφηση. Αφήνουμε τον οστεοκλάστη να σκάψει λίγο, αλλά όχι να βαθύνει το βοθρείο του και τον οστεοβλάστη να υπερκαλύψει, οπότε έχουμε καθαρό κέρδος. Και αυτό φάνηκε στην κλινική πράξη με το Ondanakatib, το οποίο αφού δοκιμάστηκε επί 10 χρόνια, μια έρευνα που ενέπλεξε 22.000 ασθενείς και εκατοντάδες εκατομμύρια δολάρια, τελικά αποσύρθηκε. Γιατί? Βλέπετε εδώ ότι άλλες εταιρείες έφτιαξαν παρόμοια φάρμακα, αλλά σταμάτησαν διότι έβγαζαν δερματικές βλάβες τύπου μορφέας, άτυπα κατάγματα και κυρίως αγκαικά εγκεφαλικά επεισόδια σε μικρό ποσοστό, κάτω το 1%, αλλά σήμερα, όπως ξέρετε, δεν μπορούμε να αντέξουμε ανεπιθύμητες ενέργειες τέτοιες. Έτσι λοιπόν, τι άλλο έχουμε σήμερα, κοιτώντας το κοντινό μέλλον? Το κοντινό μέλλον λοιπόν δεν έχουμε κάτι. Έχουμε συνδυασμούς των ήδη φαρμάκων, οι οποίοι συνδυασμοί θα μας επιτρέψουν να παίρνουμε καλύτερο αποτέλεσμα, αλλά βέβαια με μεγαλύτερο κόστος. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να κατανείμουμε τους ασθενείς αν είναι για κίνδυνο κατάγματος χαμηλό, υψηλό ή πάρα πολύ υψηλό, και στον πάρα πολύ υψηλό κίνδυνο να δώσουμε συνδυασμούς αναβολικών με Denosumab ή Denosumab με Romosozumab. Και εδώ βλέπουμε νέο θεραπευτικό αλγόριθμο με όλα αυτά, ο οποίος προτείνει σε πολύ ψηλού κινδύνου κατευθείαν αναβολικά. Αυτό βέβαια στην Ελλάδα δεν επιτρέπεται, να πάρουμε άδεια να κάνουμε έτοιμα στο ΣΥΠ για να μας το εγκρίνουν αυτή τη θεραπεία. Και εδώ έχουμε αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε, είναι πώς να συνδυάσουμε τις διαδοχικές θεραπείες. Δηλαδή, έδωσα Denosumab. Μετά τι θα γίνει? Θα το σταματήσω στα 10 χρόνια, στα 20, μετά τι άλλο θα βάλω? Μπορώ να το σταματήσω? Όχι, δεν μπορώ να το σταματήσω. Αν το σταματήσεις, κάνεις έγκλημα. Ένα 20% σε όσους το σταματήσει τον Denosumab χωρίς να δώσει κάτι άλλο, θα πάρουν πολλαπλά κατάγματα. Εδώ είναι δεδομένα διαδοχικών θεραπείων. Σταματώ το ένα, βάζω το άλλο. Και εδώ είναι πια μπορώ να σταματήσω. Το μόνο που μπορώ να σταματήσω σήμερα είναι τα διφωσφωνικά. Κανένα από τα άλλα φάρμακα, είτε το Denosumab, είτε την τεριπαρατίδη, είτε το Romosozumab, δεν μπορώ να το σταματήσω. Αν το σταματήσετε, ο οστεοκλάστης κάνει rebound και δημιουργεί ταχεία οστική απώλεια και κατάγματα. Έτσι λοιπόν, αυτή η διαφάνεια που δημοσίευση που είναι πριν από λίγες μέρες στο Arthritis και Rheumatology συνιστά ότι αν θες να πεις να σταματήσεις τον Denosumab ή να το ενισχύσεις, δώσε μαζί Denosumab και Romosozumab ή Denosumab και τεριπαρατίδη μαζί. Επιτρέπεται αυτό? Επιτρέπεται με ειδική άδεια, γιατί ανεβαίνει το κόστος, αλλά φτιάχνει σίγουρα καλύτερο οστούν και αυξημένη οστική μάζα. Και πάμε στο μακρινό μέλλον. Εδώ είναι το πιο δύσκολο θέμα της ομιλίας, τι μπορεί να γίνει για το μέλλον. Καταρχήν, τι να κάνουμε στο μέλλον? Να ενεργοποιήσουμε τον οστεοβλάστη. Πώς θα τον ενεργοποιήσουμε? Από το σύστημα των παραθυροειδών, παραθορμόνες, τις 2 παραθορμόνες που ξέρουμε, την 1.34 χρησιμοποιούμε, την 1.84 την καταργήσαμε. Και εδώ τι άλλο μπορούμε να βάλουμε? Εδώ μπορούμε σε αυτό το σήμα του οστεοβλάστη να βάλουμε άλλο αντίσωμα σκληροσθένης. Δεν χρησιμοποιείται στην κλινική πράξη, σε κλινική έρευνα Romosozumab. Ψάχνεται από το 15, παρουσιάζει στα συνέδρια, αυξάνει την οστική μάζα, βλέπετε τρομερά νούμερα, πάνω από 15% μέσα στο 1 έτος.
Και εδώ είναι το μέλλον, είναι ένα νέο αντίσωμα το οποίο το φτιάχνει η Amgen. Η Amgen, η οποία φτιάχνει το denosumab, φτιάχνει το romosozumab και τι σκέφτηκε εδώ, ότι εφόσον οι δύο αναστολείς της σκληροστίνης είναι το DKK1 και του Wnt μονοπατιού είναι η σκληροστίνη και το DKK1, και εγώ τα δοκίμασα και το ένα και το άλλο, βρήκα τη σκληροστίνη καλύτερη και αυτή πέρασα στην κλινική πράξη. Αν φτιάξω ένα καινούριο αντίσωμα με δύο στόχους, τότε θα έχω καλύτερο αποτέλεσμα. Αυτό το αντίσωμα δοκιμάζεται και στην κλινική πράξη, εννοείται και στην πόρωση καταγμάτων. Δίνει τρομερή αποτελεσματικότητα στην πόρωση καταγμάτων, διότι ενεργοποιεί το οστεοβλαστικό σύστημα στο μέγιστο βαθμό. Εδώ βλέπουμε με την αναστολή μόνο τη σκληροστίνη στο αντίσωμα, παίρνουμε ένα σταυρό οστούν, ένα σταυρό οστούν με την αναστολή του DKK1, αλλά και με την αναστολή ταυτόχρονα με ένα αντίσωμα και των δύο, παίρνουμε 3 σταυρούς οστούν στην πόρωση καταγμάτων. Τι άλλο μπορούμε να σκεφτούμε? Να παρέμβουμε στις ορμόνες που ρυθμίζουν τα επίπεδα ασβεστίου, μέσα στο μεταβολισμό του ασβεστίου. Κυρίως η κύρια ορμόνη είναι η παραθορμόνη, όπως είπαμε, που παρεμβαίνει στο μεταβολισμό του ασβεστίου. Αλλά εκτός από την παραθορμόνη, τα τελευταία χρόνια έχουμε ανακαλύψει και το PTH, παραθορμόνη-related πεπτίδιο, το οποίο είναι αυτό που κάνει την υπερασβεσταιμία της κακοήθειας. Ξέρουμε ότι πολλοί όγκοι έρχονται με 13-15 ασβέστιο στο αίμα και πρέπει ταχαίως να κατεβάσουμε το ασβέστιο. Άρα λοιπόν, αν χρησιμοποιήσουμε αυτήν εδώ την πρωτεΐνη που είναι σαν την παραθορμόνη αλλά όχι παραθορμόνη, στην κλινική πράξη, σε δοκιμαζόμενες δόσεις παίρνουμε και εδώ ένα πολύ καλό αποτέλεσμα στην οστεοπόρωση, αλλά μεγαλώντας τη δόση προκαλούμε υπερευαισθητεμία. Άρα είναι στα clinical trials. Λοιπόν, και εδώ για να κάνω αυτή την ομιλία και βλέποντας τον κύριο Βασιλόπουλο που σαν καθηγητή θα τα δει όλα, διάβασα τις 558 μελέτες που είναι στο FDA καταχωρημένες στα clinical trial, τι καινούριο έχουν να μας πούνε. Φερόπτωση, άλλο πράγμα. Τι κάνει αυτό εδώ? Αυτό είναι ένας μηχανισμός, ο οποίος μεταβολισμός του σιδήρου. Στα κύτταρα της οστεοβλαστικής και οστεοκλαστικής σειράς είναι ένας τοξικός μηχανισμός, ο οποίος είναι υπεύθυνος για την οστεοπόρωση του ζαχαρόδι διαβήτη, κυρίως τύπου 2. Σας θυμίζω ότι το ζαχαρόδι διαβήτη τύπου 2 έχουμε οστεοπόρωση με φυσιολογική οστική μάζα. Έχουμε κατάγματα και δεν ξέρουμε τι φταίει. Φταίνε οι παθολογικοί οστεοβλάστες, γιατί είναι παθολογική. Ένας μηχανισμός που είναι παθολογική είναι η διαταραχή του μεταβολισμού του σιδήρου μέσα στον οστεοβλάστη. Έτσι λοιπόν κάποιοι σκέφτηκαν να βάλουμε νέους θεραπευτικούς στόχους στην οστεοπόρωση, χρησιμοποιώντας ακόμα και φάρμακα που χρησιμοποιούμε στην αποσιδήρωση της μεσογειακής ανεμίας. Πάμε πιο πέρα στο μέλλον. Εξοκυτάρια και στίδια. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Σήμερα ξέρουμε ότι όλα τα κύτταρα που εμπλέκονται στην οστική ομοιοστασία, οστεοκλάστες, οστεοκύτταρα, εκκρίνουν εξοκυτάρια και στίδια. Των οστεοβλαστών είναι καλά, των οστεοκλαστών είναι κακά. Δεν θα σας εξηγήσω όλη τη διαφάνεια, αλλά αυτά τα κιστίδια είναι υπό συνεχή έρευνα, όπως θα δείτε, κυρίως στην Κίνα. Υπάρχουν πάρα πολλά κέντρα που τα ψάχνουν. Εδώ πολλοί σκέφτηκαν να τα φορτώσουν αυτά τα κιστίδια με φάρμακα, όπως με βιοηλικά, υδροζέλες, ικριώματα, νανοσωματίδια και να τα στέλνουν στο σημείο στόχος, δηλαδή στα οστά. Από όλα αυτά τα κιστίδια, τα καλύτερα είναι αυτά που προέρχονται από τα μεσεχηματικά κύτταρα, τα οποία χρησιμοποιούνται δοκιμαστικά σε πολλές παθήσεις των οστών και στην θεραπεία της οστεοπόρωσης. Είναι αυτά τελείως τρελά, όχι και τόσο, διότι ήδη βλέπετε ότι υπάρχουν μελέτες οι οποίες αναχρόνω δίνουν την εξέλιξη στη μελέτη των εξοκυτάριων και στιδίων, άρα πιθανότατα θα τα δούμε στην κλινική πράξη μετά από αρκετά χρόνια. Τι άλλο έχουμε? Τα νανοσωματίδια. Ήταν στη μόδα πριν μερικά χρόνια, μιλούσαμε νανοσωματίδια στην ιατρική, στην οστεοπόρωση, πώς πτωχεύουν. Να μην δίνουμε φάρμακα από το στόμα, τα οποία ίσως δεν πάνε όλα στα οστά, 1% των διφωσφωνικών από το στόμα πάει στα οστά, αλλά να κάνουμε ένεση, να δίνουμε νανοσωματίδια, να πηγαίνουν στα οστά και να μεταφέρουμε ό,τι φάρμακο θέλουμε. Τι άλλο βρήκαμε στο clinical trials? Αυτό εδώ που μου άρεσε, όσο μεγαλώνουμε, Senolytics, δηλαδή μελέτη senior. Τι φάρμακο θα δώσουμε? Dasatinib. Ψάχνοντας τι είναι αυτό το Dasatinib που θα δώσουμε, βλέπω ότι χρησιμοποιείται από τους αιματολόγους στην χρόνια μυελογενή λευχαιμία που είναι θετική στο χρωματόσωμα Φιλαδέλφειας. Άρα λοιπόν είναι ένα φάρμακο το οποίο έχει και παρενέργειες, κάνει σοβαρές λοιμώξεις, δεν το βλέπω άμεσα, δείχνει όμως ότι η θεραπεία της οστεοπόρωσης μπαίνει σε επικίνδυνα μονοπάτια, τα οποία θα γίνουν ακόμα χειρότερα. Δηλαδή
Δηλαδή, με τα κόπρανα 50-60 υγιών ανθρώπων θα τα μαζέψουμε, θα τα επεξεργαστούμε και θα τα κάνουμε είτε κάψουλες είτε ρινικό εκνέφωμα. Και αν το κάνουμε ρινικό εκνέφωμα θα το εισπνεύσουμε, εάν όμως το κάνουμε κάψουλες θα το φάμε, είτε θα το βάλουμε στο έντερο με κολονοσκόπηση. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τη λογική της μεταμόσχευσης μικροβιώματος, το οποίο μπορεί να σας φαίνεται τρελό, αλλά αν πάμε στο PubMed και βάλουμε Fecal Microbiota Transplantation, θα βρείτε 7.346 εργασίες μέχρι χθες, οι οποίες αυτές δεν γίνονται από 3-4 περιθωριακούς επιστήμονες. Είναι πραγματική ιατρική 7.000 εργασίες και ήδη χρησιμοποιούνται αυτό το μικροβίωμα, η μεταμόσχευση μικροβιώματος στην κλινική πράξη. Όμως με όλα αυτά, φτάνουμε στο τέλος που φαίνεται ότι δεν φαίνεται να υπάρχει κάποια σημαντική εξέλιξη στη θεραπεία της οστεοπόρωσης τα αμέσως επόμενα έτη, όσα δείξαμε είναι για δεκαετία μετά, και οι νέες πιθανές θεραπευτικές οδηγίες θα αφορούν στην επιλογή ασθενών για πρώιμη χορήγηση αναβολικής θεραπείας, χωρίς να χρειαζόμαστε το ΣΥΠ, τη χορήγηση συνδυασμών φαρμάκων εξ αρχής, το κάνουμε ανεπίσημα, όχι επίσημα, και τον εξ αρχής καθορισμό διαδοχικής θεραπείας με τα σημερινά φάρμακα. Εδώ τελείωσα. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ακούγοντας την ομιλία δεν μπορώ να κρατηθώ σαν νεφρολόγος και να ρωτήσω. Οι ασθενείς με χρόνια αρχική ανεπάρκεια και οι αιμοκαθαρόμενοι ασθενείς σε αυτή την ομάδα ασθενών έχουν ένδειξη τα νέα φάρμακα αυτά? Γιατί λίγο φοβόμαστε να τα πάρουμε λόγω της χρόνιας αρχικής ανεπάρκειας ή στους αιμοκαθαρωμένους, που το κύριο προβλημά τους είναι η οστεοπόρωση. Ναι, ακόμα στους ασθενείς με αιμοκαθαρώμενους και ανδρική ανεπάρκεια υπάρχει η δειλή χρήση των διποσφωνικών. Δηλαδή υπάρχουν μελέτες δημοσιευμένες οι οποίες λένε ότι το έχουμε δώσει σε 40 ασθενείς αιμοκαθαρώμενους, κανείς δεν έπαθε τίποτα κλπ. Υπάρχει η χρήση του Denosumab με το φόβο ότι μπορεί να κάνει σοβαρή υπασβιασταιμία σε αυτούς τους ασθενείς, άρα πρέπει να προσέχουμε τα επίπεδα ασβεστίου στο αίμα, διότι κάνει πολύ σοβαρές υπασβιασταιμίες σε αιμοκαθαρώμενους. Για τα καινούργια φάρμακα, ειδικά το Romosozumab, δεν υπάρχουν ακόμα δεδομένα. Υπάρχει ένας φόβος μήπως αν αυτοί οι ασθενείς είναι πιο ευάλωτοι σε κίνδυνο θρομβωτικών επεισοδίων. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Κατσιφή, έχουμε κάτι άλλο να ρωτήσουμε? Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Ηλιόπουλε. Πραγματικά, θα το πω άλλη μια φορά, αν κάποιος μπορεί να διδάξει, δεν υπάρχει πάνω καλύτερος να διδάξει για οστεοπόρωση. Επομένως, για την διάρκεια χορήγησης αγωγής, γιατί οι ρυθμιστικές αρχές μας βάζουν να χορηγούμε μόνο για 1 χρόνο το Romosozumab και για 2 χρόνια την τεριπαρατίδη? Είπατε ότι η αγωγή πρέπει να συνεχίζεται. Είναι σωστή αυτή η τακτική ή κάνουμε λάθος? Ναι. Ο φόβος που σταμάτησε την τεριπαρατίδη ήταν ότι δοκιμαζόμενη η τεριπαρατίδη σε τροκτικά, σε πειραματόζωα και σε πολύ μεγαλύτερες δόσεις δημιούργησε μερικά σαρκώματα, δηλαδή όγκους των οστών. Άρα υπάρχει ο φόβος ότι η υπερδιέγερση του οστού των οστεοπαραγωγικών κυττάρων, αν τα υπερδιεγείρεις, υπάρχει φόβος κάποια να ξεφύγουν ένα στο χείλιος και να δημιουργήσει σάρκωμα, το οποίο είναι μια πολύ τραγική επιπλοκή. Αυτό είναι που περιόρισε τη χρήση της τεριπαρατίδης στα 2 χρόνια. Το Romosozumab περισσότερο και στο βάθος του μυαλού μας υπάρχει αυτό, δηλαδή αν υπερδιεγείρεις οστεοβλάστες, τι επιπλοκές μπορούν να φανούν στο μέλλον. Κυρίως ήταν και τα αγκιακά εγκεφαλικά και στον 1 χρόνο πιάνει μια αύξηση 15 με 18% στη σπονδυλική στήλη, οπότε θεωρήθηκε αρκετή και μέχρι εδώ φτάνει, μπορούμε να τη συντηρήσουμε με άλλη διαδοχική θεραπεία, δεν χρειάζεται να το ανεβάσουμε άλλο. Τελειώσαμε. Μικρό διάλειμμα έχει τώρα. Ένα διάλειμμα 10 λεπτών στο ωραίο μπαλκόνι της Λέσχης.